Στην τηλεφωνική μας γραμμή έχουμε την κυρία Μαριάνθη Δουκίδου, είναι γιατρός, είναι μέλος του Ιατρείου Κοινωνικής Αλληλεγγύης. Καλημέρα κυρία Δουκίδου. Καλημέρα κύριε Καλαθάκη. Χαίρομαστε που είστε εδώ. Θέλω να μας μιλήσετε για αυτή την ανακοίνωση, την πολιτική παρέμβαση που έβγαλε το Κοινωνικό Ιατρείο, που νομίζω ότι ζει την κατάσταση όσο κανείς σε αυτή την πόλη, έτσι δεν είναι? Ναι, αυτό είναι αλήθεια. Κάναμε χθες μια πολιτική παρέμβαση. Αυτό έξι είναι προγραμματικές θέσεις για την τοπική αυτοδιοίκηση στην υπηρεσία των ανθρώπων. Και αυτό το κάναμε για τον εξής λόγο. Γιατί μερικοί υποψήφοι θέλησαν να έρθουν σε επαφή μαζί μας. Αυτό θα ήταν πολύ θετικό αν δεν είχαμε την υποψία, για να μην πω τη βεβαιότητα, ότι απλώς πολλοί από αυτούς πρόκειται να μας χρησιμοποιήσουν ψηφοθυρικά και αμέσως μετά ό,τι έχουμε μιλήσει και ό,τι έχουμε πει μεταξύ μας να το ξεχάσουν. Να το πείτε βεβαιότητα, κυρία. Το λέω βεβαιότητα. Να το πείτε βεβαιότητα, γιατί όταν κάποιος σε θυμάται μία εβδομάδα ή δύο πριν τις εκλογές, λίγο υποψιάζεσαι, ναι. Εμείς είμαστε ένας αυτοδιαχειριζόμενος χώρος, δεν έχουμε καμία δέσμευση, καμία εξάρτηση από κόμματα, οργανώσεις, την Εκκλησία, το Δήμο, και έχουμε αγωνιστεί πάρα πολύ για να κρατήσουμε αυτή την ανεξαρτησία μας. Λοιπόν, δεν προσφερόμαστε για προεκλογική φωτογράφηση. Και έτσι αρνηθήκαμε αυτή την πρόταση. Όμως αποφασίσαμε να κάνουμε την πολιτική παρέμβαση, γιατί έχουμε πολιτική θέση και άποψη για την τοπική αυτοδιοίκηση και την αντιλαμβανόμαστε σαν ένα θεσμό που πρέπει να αναδειχθεί σαν ένας κατεξοχήν θεσμός συγκρότησης και ανάπτυξης της κοινωνικής συνοχής και νοηματοδότησης του συλλογικού κοινωνικού βίου και ενίσχυσης του κοινωνικού κεφαλαίου, όπως το καταλαβαίνουμε εμείς. Όποιοι λοιπόν θέλουν να υπηρετήσουν το θεσμό με αυτόν τον τρόπο, καλούνται να εγγυηθούν, να δεσμευτούν ότι θα αγωνιστούν για το εύζη των κατοίκων. Και επειδή, κυρία Καλαθάκη, ζούμε μια ανθρωπιστική κρίση, όπως έχουμε πει πάρα πολλές φορές, έχουμε 3,5 εκατομμύρια ανασφάλιστους ανθρώπους στην Ελλάδα και 1,5 εκατομμύριο άνεργους. Το εύζη των κατοίκων δεν περιορίζεται δυστυχώς σε πολιτιστικά κέντρα, δρόμους και καφετέριες. Θέλουμε να εγγυηθούν για την τροφή, για τη στέγη, για το ρεύμα, για την εκπαίδευση, για την κοινωνική ασφάλεια των κατοίκων του Ηρακλείου. Μα νομίζω ότι είναι προσφορότερη περίοδος, δεν υπάρχει για να τους βάλεις στο παιχνίδι. Εγώ πιστεύω ακριβώς αυτό. Και επειδή γνωρίζουμε ότι αυτή η δέσμευση είναι δύσκολη, δηλαδή πολλοί θα βγουν να πούν ότι ναι, θα το κάνουμε, αλλά δεν είναι απλό. Ξέρουμε πολύ καλά ότι όποιος αποφασίσει να ακολουθήσει αυτό το δρόμο, όποιος αποφασίσει από τους υποψήφιους να εγγυηθεί δημόσια αυτό που ζητάμε, θα πρέπει να έρθει σε ευθεία ρήξη με το ιδεολογικό περιεχόμενο της πολιτικής αυτής της κυβέρνησης. Αυτό δεν νομίζω ότι θα το κάνουν πολλοί. Θα πρέπει να σπάσει αυγά, λοιπόν, να ρίξει μπουνιά στο σύστημα. Ακριβώς. Και να έρθει σε ρήξη, όπως είπατε και εσείς πάρα πολύ σωστά, για να διεκδικήσει αυτά. Θέλω να μου πείτε ποια είναι αυτά. Θέλω να μου πείτε τις θέσεις αυτές, τις 6 συν-1 θέσεις. Αυτά που ζητάμε είναι, εκτός από βέβαια το θέμα της κοινωνικής ασφάλειας, που δεν ζητάμε απλώς την κοινωνική ασφάλεια, ζητάμε να μπορούν οι ανασφάλιστοι άνθρωποι να έχουν πρόσβαση στην υγεία. Δηλαδή, αν πηγαίνουν στο παιδί, γιατί τώρα το παιδί δέχεται ανασφάλιστους, αν πηγαίνουν στο παιδί να μπορούν και να πάρουν φάρμακα. Όχι μόνο τους εξετάσει ένας γιατρός, γιατί δεν έχει νόημα αυτό. Το βλέπουμε και από το κοινωνικό ιατρείο. Έρχονται οι άνθρωποι, τους εξετάζουμε. Αν δεν έχουν φάρμακα, δεν έχει νόημα για αυτούς. Επίσης, να δεσμευτούν για τους ανασφάλιστους ανθρώπους στα νοσοκομεία. Υπάρχει ένα τεράστιο πρόβλημα. Τι να σας πω τώρα, στο Ηράκλειο δεν ξέρω τα νούμερα ακριβώς, προσπαθούμε να τα μαζέψουμε, αλλά ξέρουμε ότι στην Ελλάδα, ας πούμε, έχουμε 200.000 ανασφάλιστους διαβητικούς. Αυτοί οι άνθρωποι, αν μένουν χωρίς τα φάρμακά τους, μετά δεν μπορείς να μαζέψεις το πρόβλημα της υγείας. Εννοείται ανθρώπους πολύ περισσότερο. Που πρέπει να κάνουν ινσουλίνη κάθε μέρα. Ναι, εννοώ ανθρώπους που πρέπει να κάνουν ινσουλίνη κάθε μέρα. Υπάρχουν άνθρωποι που για να καλύψουν τις ανάγκες του διαβητική να χρειάζονται 150 ευρώ το μήνα. Είναι μεγάλο ποσό. Και επίσης άνθρωποι που έχουν ανάγκη νοσοκομιακής περίθαλψης και δεν την έχουν. Και επίσης τους καρκινοπαθείς, ο οποίος έχει διαφημίσει ο Υπουργός Υγείας ότι οι καρκινοπαθείς μπορούν να νοσηλεύονται στο νοσοκομείο. Όμως δεν μας έχει πει σε αυτό το διαφημιστικό τρίκ πώς οι καρκινοπαθείς φτάνουν στο νοσοκομείο αφού δεν έχουν ασφάλεια. Πώς θα κάνουν εξετάσεις. Αν χρειαστούν θεραπεία μετά, φεύγοντας από το νοσοκομείο, πώς θα την κάνουν αυτή τη θεραπεία.
Το πρόβλημα είναι τεράστιο. Στο κοινωνικό ιατρείο έρχονται και καρκινοπαθείς, Ναι, κυρία Δουκίδου? Έρχονται για τα φάρμακά τους, γιατί όσο μπορώ, και αυτό ήθελα να το πω, ότι όποιοι άνθρωποι έχουν φάρμακα, όλα τα φαρμακεία το γνωρίζουν. Συλλέγουν φάρμακα για τους ανασφάλιστους. Φάρμακα, ναι, γιατί υπάρχουν άνθρωποι που δεν μπορούν να πάρουν τα φάρμακά τους και δεν είναι ένα ντεπών, είναι διαβητικοί, είναι καρκινοπαθείς, είναι καρδιακοί ασθενείς. Υπάρχει πάρα πολύ μεγάλο πρόβλημα. Έχουμε φτάσει στο σημείο να στηριζόμαστε στην αλληλεγγύη και στην γενεοδορία και στην ευαισθησία του κόσμου για να μπορέσουν άνθρωποι να συνεχίσουν να ζουν. Και δεν είναι υπερβολή αυτό, ούτε λαϊκισμός. Ναι, γιατί άμα μιλάμε για καρκινοπαθείς, νομίζω το θέμα είναι ξεκάθαρο, ζωής ή θανάτου. Βέβαια. Έτσι δεν να σας πω, η αλληλεγγύη είναι μια πολύ μεγάλη αξία. Γιατί έχει να κάνει και με την αξιοπρέπειά μας και σαν κοινωνία και εμάς, ας πούμε, που το ζούμε σαν πάροχοι αλληλεγγύης, ας πούμε, στο κοινωνικό ιατρείο, και για τους ασθενείς μας. Και βεβαίως ενισχύει το κοινωνικό κεφάλαιο και την κοινωνική συνοχή, η οποία είναι από τα προηγούμενα χρόνια αυτά της αυθονίας έχει ρημάξει. Είχε υποστεί πλήγμα μεγάλο. Αυτό είναι το καλό της κρίσης. Είναι μεγάλη αξία, αλλά δεν αρκεί. Δηλαδή δεν αρκεί. Εμείς δεν μπορούμε να καλύψουμε το τεράστιο κενό. Ούτε θέλουμε. Δηλαδή δεν θέλουμε να κάνουμε αυτή τη δουλειά. Θέλουμε όλοι να δουλεύουμε αξιοπρεπώς και οι ασθενείς μας να έχουν τις υπηρεσίες που χρειάζονται αξιοπρεπώς. Δεν μπορούμε να καλύψουμε εμείς το τεράστιο κενό που έχει ανοίξει στην υγεία από τους ανασφάλιστους ανθρώπους. Προφανώς, το έχουμε πει πολλές φορές, αλλά θα το επαναλάβουμε, η επιθυμία είναι να μην υπάρχετε κι εσείς. Η επιθυμία είναι να μην υπάρχουμε. Και εμείς να λέμε αυτά τα πράγματα από εδώ. Ναι. Λοιπόν, τα θέματα που έχετε θέσει είναι στέγη, τροφή, ρεύμα και νερό, εκπαίδευση, φροντίδα υγείας, κοινωνική φροντίδα και προστασία. Πράγματα καθόλου αυτονόητα πια στις μέρες μας. Και γι' αυτό ζητάμε και το 7ο. Το 7+1, το +1 είναι η τήρηση όλων ανεξαιρέτως των παραπάνω δεσμεύσεων. Να εξασφαλιστεί αυτή η τήρηση. Αυτό είναι το 7ο. Δηλαδή, αν μας πούν 6 στα προηγούμενα, 6 ναι, δεν μας φτάνει. Ακριβώς. Έχετε πολύ δίκιο, γιατί έχουμε πάθει και έχουμε μάθει. Ναι, ξέρουμε πώς λαμβάνουμε υποσχέσεις, και δεν γίνονται ποτέ, ή πώς ξεγλιστράνε αυτοί που ξέρουν. Γιατί είναι και μια τέχνη αυτό, να ξέρεις να απαντάς και να μην λες τίποτα. Ή να νομίζει ο άλλος ότι δεσμεύτηκες, αλλά να έχεις πει μια φούσκα. Δηλαδή είναι αυτό το ξέρουμε όμως. Επιστήμη, νομίζω, έτσι. Ναι. Λοιπόν, αυτή την πολιτική παρέμβαση πού τη στείλατε? Ξέρω ότι στείλατε χθες το βράδυ, αργά. Ναι, στείλαμε χθες το βράδυ. Εγώ τώρα, επειδή δεν την έστειλα εγώ, ξέρω ότι έχει βγει στο δίκτυο. Έχει ανακοινωθεί και βεβαίως και στους υποψήφιους. Εννοείται αυτό, και στους υποψήφιους συνδυασμούς, και περιμένουμε την δημόσια απάντησή τους σε αυτό. Μάλιστα. Νομίζω ότι ειδικά αυτοί που έσπευσαν να έρθουν και να φωτογραφηθούν στο κοινωνικό ιατρείο, δεν πρόφτασαν. Ή να μοιράσουν τα καρτελάκια τους για να τα δω, δεν ξέρω, να τα πάρει ο κόσμος. Δεν ξέρουμε πώς το κάνει κανείς αυτό, ειδικά αν ανήκει. Δεν πρόφτασαν να το κάνουν. Τους περιμένατε απ' έξω. Ναι, προφτάσαμε. Εντάξει, περισσεύει το θράσος, είναι αλήθεια. Δεν μιλάω για όλους βέβαια, δεν έχουν όλη την ίδια ευθύνη, αλλά τέλος πάντων, ειδικά σε αυτούς τους φοβερούς καιρούς που ζούμε, το να καπηλεύεσαι και την ανάγκη του άλλου, την εξαθλίωση του πολλές φορές και τη δική σας ανιδιοτελή υπερπροσφορά, νομίζω ότι είναι τουλάχιστον αμοραλιστικό. Δεν πρέπει να στηριχθεί από κανέναν αυτό, και πολύ καλά κάνατε. Και να κάνεις ότι δεν βλέπεις επίσης είναι ανήθικο πια. Ότι δεν αντιλαμβάνεσαι τι συμβαίνει γύρω σου. Φυσικά. Ναι. Έχουμε μιλήσει από αυτό το μικρόφωνο και άλλες φορές για το τι γίνεται στο κοινωνικό ιατρείο. Δεν ξέρω αν αν μπορείτε να μας επικαιροποιήσετε κάπως την εικόνα του πόσος κόσμος σπέβδει κάθε μέρα εκεί και τι ζητάει. Ναι, να σας πω, είναι 2 χρόνια που λειτουργούμε, αλλά ουσιαστικά τώρα που μας έχει παραχωρηθεί εδώ και 1 χρόνο περίπου, λίγο παραπάνω, μία πτέρυγα από τις εγκαταστάσεις του Πανεπιστημίου στη Γνωσού, ναι. Εκεί καταφέραμε να οργανωθούμε πολύ καλύτερα, να έχουμε πολύ περισσότερες ειδικότητες. Οι περισσότερες δουλεύουν μέσα στο κοινωνικό ιατρείο, αλλά έχουμε και πάρα πολλούς εθελοντές γιατρούς με ειδικότητες που βλέπουν τους ασθενείς στο ιατρείο τους.
το φτιάξαμε και το εξοπλίσαμε σχεδόν 99% από δωρεές και από εθελοντική προσφορά των ανθρώπων που ήρθαν και βάψανε και πέρασαν πλακάκια και κάνανε όλες αυτές τις δουλειές. Τώρα λοιπόν αυτό λειτουργεί πιο δυναμικά. Εδώ το τελευταίο χρόνο λοιπόν φάνηκε ότι από τους 1.500 περίπου ασθενείς που έχουμε δει μέχρι τώρα, οι 1.000 είναι τον τελευταίο χρόνο. Έχουμε δώσει περίπου 2.000 συνταγές. Έχουν γίνει περίπου 800 παιδικά εμβόλια, εκ των οποίων τα 600 και αυτά τον τελευταίο χρόνο. Και εδώ θα ήθελα να το επισημάνω, υπάρχει μεγάλο πρόβλημα έλλειψης παιδικών εμβολίων και επειδή αυτά δεν μας τα δίνουν, δεν μπορεί να μας τα δώσουν οι άνθρωποι, πρέπει να τα αγοράσουμε. Αυτά τα αγοράζουμε. Έχουμε πολύ μεγάλη ανάγκη εμβολίων, δηλαδή χρημάτων. Άρα δηλαδή δέχεστε και χρήματα. Ναι, για να πάρουμε αυτά τα εμβόλια. Και είναι οι δύο τομείς που δουλεύουν πιο πολύ ουσιαστικά. Είναι το παθολογικό, ψυχιατρικό και το, όσον αφορά τις ειδικότητες θέλω να πω, και το παιδιατρικό. Έχουν το μεγαλύτερο βάρος στη δουλειά και εκεί φαίνεται και το μεγάλο κοινωνικό πρόβλημα που υπάρχει. Δεν είναι μόνο στην υγεία, καταλαβαίνουμε. Οι ασθενείς στο κοινωνικό ιατρείο είναι μια άλλη κατάσταση. Όποιος δεν το ζήσει αυτό δεν ξέρει τι συμβαίνει στην κοινωνία μας. Ακριβώς αυτό ήθελα να σας ρωτήσω πριν κλείσουμε και να πάμε στη διακοπή μας. Δεν ξέρω αν είχατε ποτέ στο παρελθόν προσφέρει εθελοντική βοήθεια ή αν ήταν αυτή η πρώτη σας φορά. Θέλω να μου πείτε προσωπικά, απολύτως προσωπικά, πώς έχει αλλάξει η αντίληψή σας για την κοινωνία και τον κόσμο με αυτή την εμπειρία και με τους ανθρώπους και τα περιστατικά που βλέπετε κάθε μέρα. Λοιπόν, εγώ τώρα επειδή ήμουν γιατρός στο ΝΕΟΠΗ πολλά χρόνια, εντάξει, εκεί μπορούσα σαν άτομο να λειτουργήσω με αυτόν τον τρόπο. Πιο ευέλικτα εννοείται. Ναι, βεβαίως. Όμως, αυτό που συμβαίνει στο κοινωνικό ιατρείο είναι ότι πρώτον ερχόμαστε σε επαφή με όλους αυτούς τους ανθρώπους που είναι στο περιθώριο, είναι το εκτός συστήματος και είναι πολλοί αυτοί οι άνθρωποι. Ένα είναι αυτό που είναι συγκλονιστικό. Είναι αόρατοι άνθρωποι. Είναι αόρατοι άνθρωποι, ακριβώς. Δηλαδή, αν δεν τους δεις εκεί, δεν υπάρχουν πουθενά αλλού. Και είναι άνθρωποι που είναι σαν και εμάς, κυρία Καλαθάκη. Δηλαδή, τα 2/3 των ασθενών μας είναι Έλληνες. Αυτό μάλλον συμβαίνει γιατί ίσως δεν είναι πολύ καλά ενημερωμένοι και δεν έρχονται οι μετανάστες εύκολα ή φοβούνται ή δεν ξέρω τι. Οι πιο πολλοί λοιπόν είναι Έλληνες. Οι πιο πολλοί είναι Έλληνες παραγωγικής ηλικίας. Γιατί οι υπόλοιποι είναι συνταξιούχοι. Λοιπόν, έχουμε ανθρώπους που έχουν χάσει τις δουλειές τους, που έχουν χάσει την αυτοεκτίμησή τους. Αυτό είναι τραγικό. Και προσπαθούμε ουσιαστικά όχι μόνο να τους παρέχουμε την υγεία, αλλά να τους τροφοδοτήσουμε, δηλαδή να μπορέσουμε με κάποιους τρόπους να τους κινητοποιήσουμε, το οποίο είναι πάρα πολύ δύσκολο, να τους κινητοποιήσουμε και να τους ξαναφέρουμε με κάποιες δράσεις μέσα στην κοινωνία. Γιατί, εντάξει, είναι σε κατάθλιψη, αυτό εννοείται. Φυσικά, ναι. Το άλλο που ήθελα να πω όμως, αυτό που συμβαίνει στο κοινωνικό ιατρείο και το οποίο μόνο το διάβαζα μέχρι τώρα, αλλά το έζησα, είναι αυτή η μεγάλη ικανοποίηση της συλλογικής δράσης. Δηλαδή αυτό το ότι ανήκουμε κάπου που δεν είναι μια ομάδα, ένα κόμμα, μια οργάνωση, ξέρω εγώ ένα lifestyle, αλλά είναι μια ομάδα που έχει ένα πρόταγμα κοινωνικό. Αυτό είναι συγκλονιστικό. Και αυτό το λέω πάντα και θα το λέω και αξίζει τον κόπο κανείς να δράσει σε τέτοιες ομάδες για αυτόν τον τρόπο, γιατί ουσιαστικά ζούμε τη δημοκρατία. Είμαστε ένας φορέας που λειτουργεί χαμεσοδημοκρατικά. Δεν υπάρχει αυτό. Δηλαδή είναι σαν ένα όνειρο. Αυτό. Ναι. Έχετε πάρα πολύ δίκιο και πάρα πολύ παραστατικά μας το περιγράψατε. Λοιπόν, κυρία Δουκίδου, θα σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ. Εύχομαι καλή συνέχεια, καλή δύναμη σε τον καθημερινό αγώνα, τον πραγματικό αγώνα και εύχομαι αυτά τα 6+1 σημεία να εισακουστούν και να έχει κάποιος την ευαισθησία από αυτούς που πρέπει να δώσουν απάντηση. Γιατί η κοινωνία και εσείς που δουλεύετε εκεί την απάντηση την έχετε δώσει. Σας ευχαριστούμε. Και εγώ σας ευχαριστώ πολύ. Καλημέρα. Μια χαρά.